Ακίνητος! Να πάρει! Έρχεται η αστυνομία! Δεν θα ξεφύγετε, σταματήστε! Να τον ξεφορτωθούμε. Ναι, δεν θα μας αφήσουν να φύγουμε. Περιμένουμε εδώ. Εντάξει, εντάξει Ρεξ, μπράβο. Γονάτισε. Ψηλά τα χέρια. Ρεξ, πρόσεχε τον. Όχι! Όχι, στάσου! Μην το κάνεις! Μην γίνεις δολοφόνος! Δεν έχω επιλογή. Κάνεις λάθος! Πάντα υπάρχει μια επιλογή! Όχι αυτή τη φορά! Τι σου έκαναν? Is a friend. He's running through the cities where we live, helping out the ones who fight for you and me. We can trust him as a friend. Around the world he'll be the same. We can trust him as a friend when they start a bloody game. Πάντησε βλάκα. Κουίδο, Ακύλε είμαι. Πού τον πάμε τώρα? Στην κτηνιατρική κλινική, μην ανησυχείς. Ναι, αλλά κάντε γρήγορα. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Έτσι. Μπράβο, Ρεξ. Ήρεμα. Ησύχασε, μπράβο.
Ξέρετε πως είναι η κοπέλα? Τη μεταφέρουν στο νοσοκομείο οι συνάδελφοί μου. Ντάβιντε! Τι είναι? Μην τον αγγίζεις. Όταν έχουν σπασμούς στα γόνου και τα αφεντικό. Όχι, όχι ο Ρεξ, όχι αυτός. Φρόνημα. Μπράβο, τσάμπιον, μπράβο. Όλα θα πάνε καλά. Φρόνημα. Φύγε, φύγε, φύγε. Το ηρεμιστικό έπιασε. Μου έσωσες τη ζωή, φίλε μου. Θα δεις, θα τα καταφέρεις. Πρέπει να τα καταφέρεις. Στην τσέπη του Μπουφάν έχω ένα κινητό. Πάρ' το. Και εγώ τι να το κάνω? Πέτα το. Πέτα το από το παράθυρο τώρα. Τίποτα ακόμα. Συνεχίστε να ψάχνετε. Έχει χειροπέδες, δεν μπορεί να πήγε και πολύ μακριά. Γύρνα. Γύρνα, γύρνα. Αυτό ήταν. Ευχαριστώ. Σίγουρα έχεις πολλά πράγματα να μου πεις, έτσι? Ο μπάτσος πυροβόλησε την Μπάρμπαρα, γι' αυτό είμαι σίγουρος. Ποια Μπάρμπαρα? Μακάρι να ήξερα που είναι να πάρει. Ακύλε, ποια είναι η Μπάρμπαρα? Προς το παρόν καλύτερα να μην ξέρεις, έχει μου εμπιστοσύνη. Μπράβο, Ρεξ. Φτάσαμε σχεδόν. Ησύχασε. Χρειάζομαι διαβατήριο. Ξέρω κάποιον που θα σου βγάλει. Πόσο χρόνο θα πάρει? Κάνα 2 μέρες. Εντάξει. Και ένα πιστόλι. Χρειάζομαι πιστόλι. Εντάξει. Πού είναι η κοπέλα σου? Έφυγε για δουλειά. Γυρνάει την Παρασκευή. Σου βάφει ακόμα τα μαλλιά? Ναι. Γιατί? Μπράβο, ησύχασε, Ρεξ. Φτάσαμε. Πάμε, έλα, πάμε. Ησύχασε. Σιγά, σιγά. Τι έγινε, έχει χάσει πολύ αέρα? Ναι, αρκετό. Είναι όμως που έλεγχο. Μπράβο. Αφήστε το σε μένα. Λυπάμαι. Καλύτερα να περιμένετε εδώ. Περιμένετε εδώ. Εμείς πρέπει να φύγουμε. Σας ευχαριστώ για ό,τι κάνατε. Κάνε κουράγιο. Ευχαριστώ πολύ. Καταλαβαίνω, έχω κι εγώ Καλή σκύλο. επιτυχία. Ευχαριστώ. Μωρίνη, Λορέντζο, πώς είναι ο Ρεξ? μόλις πήγε στο χειρουργείο. Μα πες μου, τι έγινε? Με πυροβόλησε η Μπάρμπαρα Λόρια, μπήκε μπροστά ο Ρεξ και έφαγε αυτό στη σφαίρα. Θα δεις, θα γίνει καλά. Ο Ρεξ είναι πιο δυνατός από σένα και εμένα μαζί. Να είσαι σίγουρος. Αλήθεια, η κοπέλα πώς είναι? Την πήγαν στο νοσοκομείο, αλλά δυστυχώς δεν ξέρουμε τίποτα για την ώρα. Θεέ μου. Λορέντζο, Κάτια. Αν με χρειαστείς θα είμαι από εκεί. λυπάμαι πολύ. Το ξέρω, το ξέρω. Όχι. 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 Όχι, περίμενε, γύρνα το πίσω. Νάτος. Ναι, αυτός είναι. Ο συνεργός της Μπάρμπαρα. Είσαι σίγουρος? Ναι, αυτός είναι. Ακίλε Τζεντιλίνι, γεννημένος στη Φότζια το 1969. Εμπόριο ναρκωτικών και απαγωγή. Τώρα ξέρουμε ποιο ψάχνουμε. Ναι. Τι λες? Τι να πω. Ούτε η ίδια η μάνα σου δεν σε αναγνωρίζει έτσι όπως έκανα. Ωραία δουλειά. Συγχαρητήρια.
Επιθεωρητά. Α, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Έχουμε νεότερα? Όχι ακόμα. Αλλά πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη στο γιατρό να συμπαίνει. Είναι άριστος χειρούργος. Ναι, βέβαια. Αλλά είναι πάρα πολύ ώρα μέσα. Μου φαίνεται ολόκληρος αιώνας. Στις δύσκολες περιστάσεις ο χρόνος δεν περνάει εύκολα. Όμως ο σκύλος θα βγει σύντομα, θα δεις. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ευχαριστώ και για τον καφέ. Τίποτα. Μωρίνη, έμαθα για το Ρεξ. Έχουμε νέα. Πώς είναι? Τον έχουν ακόμα στο χειρουργείο. Είμαι βέβαιος ότι αυτό το τέρας θα μας τάψει όλους. Και ο Φάμπρι? Φαντάζεστε τώρα. Βέβαια. Αλήθεια, Μωρίνη. Έχουμε νέα από το δραπέτη. Ίσως να έχουμε κάποιο νέο. Για να καταφέρει ο Τζεντιλίνι να φύγει από την πόλη, πρέπει οπωσδήποτε να το βοηθήσει κάποιος. Γι' αυτό και έλεγξα όλες τις επαφές στο κινητό του. Συγχαρητήρια. Σε χρόνο ρεκόρ. Μπράβο. Ένας τύπος από την εταιρεία κινητής τηλεφωνίας μου χρωστούσε μια χάρη και το σήκωσα από το κρεβάτι. Ήταν σημαντικό. Ασφαλώς. Λίγο πριν φτάσουμε, ο Τζεντιλίνι τηλεφώνησε σε κάποιον Μπασάνι. Μπασάνι. Γκουίντο Μπασάνι. Μπασάνι. Θα πάμε να τον πάρουμε. Μωρίνη, να προσέχετε, Το νου σας, παιδιά. Ναι, επιθεωρητά. Προσοχή, Ακίνητος! Τι τρέχει? Ψηλά τα χέρια! Είσαι Γκουίντο Μπασάνι? Ναι. Πού είναι ο Ακίλε Τζεντιλίνι? Πού να ξέρω? Εγώ δεν έκανα τίποτα. Πού τα πουλάς αυτά? Τίποτα! Μπασάνι θα μας τα πει στο κρατητήριο. Πάρτε τον! Βάλτε του χειροπέδες. Αργά το απόγευμα σου τηλεφώνησε ο Ακίλε Τζεντιλίνι, σωστά? Δεν έχουμε καιρό για χάσιμο, Μπασάνι, ακούς? Αυτό λέει το αρχείο κλείσεων εδώ πέρα. Γι' αυτό μίλα καλύτερα. Ναι, μου τηλεφώνησε. Ήταν ένα σύντομο τηλεφώνημα. Τον ρώτησα τι ήθελε και μου ζήτησε να συναντηθούμε κάπου και να συζητήσουμε κάτι. Το πιστεύετε ότι δεν ξέρω γιατί μου τηλεφώνησε? Μετά? Μετά έκλεισε η γραμμή, ούτε μισό λεπτό δεν μιλήσαμε. 43 λεπτά για την ακρίβεια. Αρκετά για τον Τζεντιλίνι για να σου πει πού να πας για να τον πάρεις. Όχι, δεν θα τον βοηθούσα ποτέ. Όχι τον Ακίλε. Αυτός μόνο πελάδες φέρνει. Ναι. Το άλλο θήτο επιβεβαιώθηκε από 6 διαφορετικά άτομα. Δεν έφυγε από τον μπαρ πριν τις 11 όμως. Πάλι κλάπηκε μία ποσότητα μορφήνης, το ξέρεις. Γιατρέ, πώς είναι? Ο σκύλος έχασε πολύ αίμα, αλλά για καλή μας τύχη η σφαίρα δεν τραυμάτισε τα ζωτικά του όργανα. Τι λέτε, μπορώ να πάω μέσα να τον δω? Μα ναι, βέβαια. Ευχαριστούμε, γιατρέ. Παρακαλώ. Άντε. Όχι, οι εξετάσεις πρέπει να είναι έτοιμες αύριο το πρωί, αυτό ξέρω. Κύριε επιθεωρητά. Τσάμπιον. Μην τολμήσεις να με ξαναφήσεις μόνο, έτσι. Δεν μπορεί να σας ακούσει. Είναι ακόμα ανέστητος. Ναι. Α, κατάλαβα. Τον πάμε στο θάλαμο τώρα. Καλά. Μπάρμπαρα Λόρια, ναι.
Εντάξει, ευχαριστώ. Ακούω. Λοιπόν. Ούτε σε αυτό το νοσοκομείο ήξεραν κάτι. Και ήταν το τελευταίο. Στάσου ρε παιδί μου. Η αστυνομία θέλει μάλλον να κρατήσει μυστικό το που την πήγαν. Αυτό θα είναι. Είναι νεκροί. Να πάρει. Άκουμε λίγο. Το διαβατήριό σου είναι έτοιμο. Θα πάω το απόγευμα να το πάρω. Το πιστόλι. Και το πιστόλι είναι στο πακέτο. Χρειάζομαι και ένα σιγαστήρα. Σιγαστήρα? Ναι. Εντάξει. Τι καλός που είσαι. Δεν βλέπεις την ώρα να ξεκουμπιστώ. Ειλικρινά σκεφτόμουν ότι αυτό ήθελες κι εσύ. Σωστά. Αλλά πρώτα πρέπει να μάθω τι έγινε η Μπάρμπαρα. Τσάμπιον. Γεια σου, Τσάμπιον. Ξύπνησες επιτέλους, έτσι? Μου έκοψες τη χολή. Φιλαράκο, αν δεν ήσουν εσύ, εγώ τώρα... Ξέρω. Ευχαριστώ. Ναι. Μπορώ? Πέρασε, Μωρίνη. Γεια σου, Ρεξ. Και εσείς εδώ, κύριε? Ναι, γιατί όχι. Όποτε τραυματίζεται κάποιος δικός μου, ανησυχώ. Δικό σας? Μ' αρέσει ή όχι, ο Ρεξ είναι αστυνομικός. Μωρίνη, έχουμε νέα από τον Μπασάνη. Ναι. Δυστυχώς έχει άλοθη. Ο Τζεντιλίνι είναι πιο έξυπνος από ό,τι νομίζαμε. Ήξερε ότι θα ελέγχαμε το κινητό του. Γι' αυτό ακριβώς μας οδήγησε στον Μπασάνη. Ναι, και τα κατάφερε. Κύριε Γκόρη, γιατί αυτά τα μούτρα? Σας ξέρω αρκετά καλά. Φαμπρί, πάμε μια βόλτα έξω. Εντάξει. Εδώ είμαι. Θα γυρίσω αμέσως. Η Μπάρμπαρα είναι ακόμη στο χειρουργείο. Έχασε πολύ αίμα. Δεν ξέρουμε αν θα επιζήσει. Είναι μικρή κοπέλα. Μικρή κοπέλα με πιστόλι. Σκέψου το σκύλο σου. Φαμπρί, δεν είχες επιλογή. Το ξέρω όπως το ξέρεις κι εσύ. Πού την έχουν πάει? Ο πατέρας της την πήγε σε μια ιδιωτική κλινική. Μόνο πλούσιοι είπαν εκεί. Έτσι ήθελε. Όχι, δεν θα σου πω σε ποια. Τώρα που ο σκύλος σου είναι καλύτερα, θα θελήσεις να δεις πως είναι η Λόρια. Δεν είναι ότι καλύτερο, τουλάχιστον για την ώρα. Το καταλαβαίνεις, έτσι? Υπάρχει και κάτι ακόμα, έτσι? Ναι. Ξεκίνησαν έρευνα για αυτό που έγινε. Και προφανώς θα θέλετε το όπλο μου. Προφανώς. Για εξακρίβωση. Εν τω μεταξύ θα ήθελα να μείνεις ήσυχος για λίγο. Δεν μπορώ να το υποσχεθώ, αλλά όπως έχουν τα πράγματα... Το ήξερα ότι θα το έλεγες αυτό, αλλά... Αλλά? Έπρεπε να σου το πω. Πήγαινε στο Ρεξ. Επιστρέφουμε στη μυστηριώδη συμπλοκή, όπου εμπλέκεται η κόρη του γνωστού επιχειρηματία Πιέτρο Λόρια. Προς το παρόν όμως δεν υπάρχουν νέα για την κατάσταση της νεαρής κληρονόμου που τραυματίστηκε σοβαρά σε ανταλλαγή πυρών με την αστυνομία. Θα συνδεθούμε με την ανταποκρίτριά μας, Μάρθα Γκερίνη, η οποία βρίσκεται στην Τροβαγιάνκα. Ευχαριστώ. Μαζί μου ένας μάρτυρας, ιδιοκτήτης ενός μπαρ κοντά στο σημείο συμπλοκής. Θέλετε να μας πείτε τι ακριβώς είδατε? Όταν ήρθα λίγο μετά τη συμπλοκή, η περιοχή είχε αποκλειστεί από την αστυνομία. Όμως είδατε τη δεσποινίδα Λόρια, σωστά? Ναι, τη μετέφεραν σε ένα ασθενοφόρο. Ήταν ζωντανή? Δεν νομίζω. Δεν κουνιόταν και ήταν γεμάτη αίματα. Ευχαριστώ. Αυτά από την Τροβαγιάνκα. Επιστροφή στο στούντιο. Φαμπρί, θα σε σκοτώσω. Δεν είναι το τελευταίο που θα κάνω. Λορέντζο, σου έφερα ζεστό καφέ. Όχι. Δεν θέλεις καφέ? Όχι, πες μου, έχουμε νέα.
Μπάρμπαρα βγήκε από το χειρουργείο. Είναι πολύ σοβαρά. Αλλά είναι ζωντανή. Είναι ζωντανή. Έλα τώρα, αφού δεν είναι δικό σου το λάθος. Αφού ξέρεις. Σταμάτα να κατηγορείς τον εαυτό σου. Πρόσβαλέ με. Πες μου ότι είμαι άχρηστος αστυνομικός, ηλίθιος, ότι δεν άξιζω φράγκο. Πάρε με τις κλωτσιές, ρίξε με ένα μπάτσο. Θες φτύσε με στα μούτρα. Αλλά αντίδρασε που να πάρει. Και κυρίως απάντησε σε αυτό το ρημάτι το κινητό. Γιατί πριν έρθω εδώ σε πήρα τουλάχιστον 10 φορές. Αλλά τίποτα. Τι σχέση έχει αυτό? Έχει σχέση. Γιατί αν είναι κάτι που μου δίνει τα νεύρα είναι όταν δεν απαντάς στο κινητό σου. Έλεξε το να δεις. Κοίτα το να δεις. Μωρίνη, νομίζω πως πρέπει να ηρεμήσεις. Πρέπει να είσαι ήρεμος, με καθαρό μυαλό. Κυρίως με καθαρό μυαλό. Μπορείς, πες μου. Συγγνώμη, αλλά κι εγώ είμαι... Τώρα που είσαι ήρεμος και με καθαρό μυαλό, πες μου, Μωρίνη, πώς μπορούσα να απαντήσω αφού δεν βρίσκω το κινητό μου? Το κινητό μου. Το κινητό μου. Το έκλεψε ο Τζεντιλίνι. Πώς έγινε αυτό? Μωρίνη, είμαστε δύο ηλίθιοι. Όχι, ένας, εσύ. Εγώ δεν ήξερα τίποτα. Εντάξει, μπορείς να κόψεις τώρα τις εξυπνάδες? Όχι, γιατί θέλω να σε δω να αντιδράς. Μωρίνη, άκου, αυτό το κάθαρμα έκανε πρώτα ένα τηλεφώνημα για να μας παραπλανήσει. Μετά πήρε από το κινητό μου για να ειδοποιήσει να πάνε να τον πάρουν. Βρες τις κλήσεις μου. Τρέξε, ναι. Άντε. Ναι. Είπα τρέξε, τι κάνεις? Μα τον πλήρωσα, Λορέντζο. Παράτα τον και φύγε, πρέπει να τον πιάσουμε. Μπορεί να μείνει στον κατάλογο, αλλά θα σε πιάσω, Φάμπρη. Τα βρήκες όλα? Ναι. Δώστα μου. Όχι, στάσου. Τι διάλογο κάνεις, τρελάθηκες? Εγώ δεν γουστάρω να γίνω συνεργός σε φόνο αστυνομικού. Άκουσα πολύ καλά τι έλεγες για αυτόν τον Φάμπρη. Πού να σε πάρει, Ουμπέρτο. Μόλις είχα μάθει ότι πυροβόλησε την κοπέλα μου. Στο θυμό μου το είπα. Και τι το θέλεις το πιστόλι? Για προστασία. Και το σιγαστήρα? Ξέρεις τι λένε για σένα? Ότι σκότωσες όλους τους συνεργούς σου, εμψυχρό, για να μην μοιραστείς τα λεφτά μαζί τους. Βλακίες. Οι μπάτσοι τους σκότωσαν όπως σκότωσαν και την Μπάρμπαρα. Δεν είναι σίγουρο ότι σκότωσαν την Μπάρμπαρα. Κι όμως είναι. Ουμπέρτο, δώσε μου το πιστόλι. Εγώ θα φύγω και εσύ θα έχεις την ησυχία σου. Συν 200.000 ευρώ. Δεν έχεις τόσα λεφτά. Και τα λίτρα? Λένε ότι τα πήραν πίσω. Μόνο ένα μικρό μέρος. Τα υπόλοιπα τα έκρυψα κάπου σίγουρα. Ο Μπέρτο μου στάθηκε σαν καλός φίλος. Μην τα χαλάς τώρα. Άσε το πιστόλι στο τραπέζι. Ορίστε. Έκανα χαζομάρα. Συγγνώμη. Λυπάμαι. Λυπάμαι, Άκυλε. Τι διάολο κάνεις? Τι διάολο κάνεις? Ελάτε, παιδιά, έχουμε δουλειά. Ψάξτε παντού, μήπως βρούμε κανένα στοιχείο και μάθουμε πού πήγε ο Τζεντιλίνι. Εντάξει. Άντε. Κοίτα εδώ. Πυροβόλησε το πληκτρολόγιο και το σκληρό δίσκο. Πασινέτη, κάνε μου μια χαρή. Ναι.
Πήγαινε το αυτό στο εργαστήριο. Ναι. Θέλω να ξέρω αν μπορούν να ανακτήσουν τα στοιχεία. Έλα. Σιγά, ηρέμησε. Κάτσε να σε δω λιγάκι. Μην ανησυχείτε επιθεωρητά. Ο σκύλος σας είναι βράχος. Είναι πολύ καλύτερα. Το βλέπω. Γιατρέ, δεν έχω λόγια να σας ευχαριστήσω. Αν δεν ήσασταν τόσο απασχολημένος, θα σας ζητούσα να ψάξετε μια δική μας υπόθεση. Περί τίνος πρόκειται? Πριν από μια εβδομάδα, σε έναν έλεγχο που κάναμε, ανακαλύψαμε ότι από το φαρμακείο μας είχαν χαθεί μερικά γραμμάρια μορφίνης. Και δεν κάνατε καταγγελία? Και βέβαια κάναμε. Και οι συνάδελφοί σας ήταν ευγενέστατοι, αλλά δυστυχώς δεν έβγαλαν άκρη. Το ξέρω, κάποιες υποθέσεις παίρνουν χρόνο, αλλά θα δω τι μπορώ να κάνω. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Μωρίνη. Θα τα πούμε αργότερα, ναι. Έγινε, ευχαριστώ. Χαίρετε. Γιατρέ. Γεια σου, Ρεξ. Μια χαρά το βλέπω. Είναι σκληρό καρύδι. Α, πέρασα από το σπίτι σου και σου έφερα ρούχα για να αλλάξεις. Γιατί αυτό το που κάνεις. Μπράβο, έκανες πολύ καλά. Κοίτα πως έχω γίνει. Ρεξ, είσαι πιο όμορφος από πριν. Μωρίνη, μήπως έμαθες τι έγινε τελικά με τον υπολογιστή του Ουμπέρτο Σινιόρι? Δεν έγινε τίποτα, Λορέντζο. Ο Τζεντιλίνι φρόντισε και κατέστρεψε το σκληρό δίσκο. Το περίμενα. Δεν μπορούμε να ανακτήσουμε τα στοιχεία. Κρίμα, κρίμα. Πάντως ήταν πολύ καλή η ιδέα σου. Θα μπορούσαμε να ανακαλύψουμε κάτι πιο σημαντικό. Δυστυχώς δεν θα το μάθουμε ποτέ. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Μόλις πιάσουμε τον Τζεντιλίνι θα μας τα πει όλα μόνο του. Είσαι αθαράπευτα αισιόδοξος, το ξέρεις. Πάντως θα ήταν καλύτερα να μην κοιμηθείς στο σπίτι σου για μερικά βράδια, Πιστεύεις ότι ο Τζεντιλίνι θέλει να με εκδικηθεί για την κοπέλα? Δεν θα το απέκλεια, Λορέντζο. Έβαλα 2 αστυνομικούς στην είσοδο της κλινικής για να σε προστατεύσουν σε περίπτωση που ο Τζεντιλίνι επιχειρήσει να έρθει εδώ. Δεν σε πειράζει, Και ένας άλλος αστυνομικός θα σε ακολουθεί όπου πηγαίνεις. Και σε παρακαλώ, δεν θέλω αντιρρήσεις, είναι διαταγή του Γκόρι. Λοιπόν, πού θα κοιμηθείς απόψε? Πού να κοιμηθώ? Δώσε μου χρόνο να οργανωθώ. Καλά, πάντως αν θέλεις. Μπορείς να έρθεις σπίτι μου. Καλώς την. Έχω ένα καναπέ κρεβάτι πολύ άνετο. Εκτός αυτού μένω στην περιοχή. Έτσι δεν θα χάσεις ούτε λεπτό το Ρεξ από τα μάτια σου. Εγώ φεύγω. Ένα λεπτό, Μωρίνη, κάνε μου μια χάρη πριν φύγεις. Πάρε τα παιχνίδια του Ρεξ και πήγαινε του τα. Θα χαρεί πολύ. Φυσικά, βέβαια. Γεια σου, φίλε. Γεια σου, Κάτια. Γεια σου, Μωρίνη. Χαίρομαι που το ξαναβλέπω όρθιο. Γεια σου, Ρεξ. Όντως, είναι πολύ καλύτερα. Είναι κρίμα, Ρεξ, γιατί εγώ σου έφερνα κάτι. Για δες, ένα σάντουιτς με χοιρινό. Είναι για σένα. Σου προτείνει μια μικρή ανακοχή. Να του το δώσω? Φυσικά, ένα κομματάκι. Εντάξει, ένα κομματάκι. Έλα, πάρε, Ρεξ. Μπράβο. Και αυτό θα το κρατήσουμε για μετά, εντάξει? Άκου, Κάτια, αυτό που λέγαμε για το βράδυ, αν είναι πρόβλημα μπορώ... Λορέντζο, να νιώθεις σαν στο σπίτι σου, εντάξει? Τα λέμε το βράδυ. Γεια σου, Ρεξ. Γεια σου, Λορέντζο. Κάτια. Γεια σου, Λορέντζο. Κάτια. Τα λέμε. Τέλειωσε κιόλας η ανακοχή. Ρεξ, μόνο για απόψε. Για ένα βράδυ μόνο. Ένα. Καλημέρα, επιθεωρητά. Γεια σου, Λούκα, τι κάνεις? Καλά, ευχαριστώ. Είδατε τι ωραία μέρα? Να πάρει ευχή. Θέλετε βοήθεια? Ναι, ευχαριστώ. Τι είναι αυτά? Τα παιχνίδια του Ρεξ. Ευχαριστώ πολύ, γεια σου, καλημέρα. Καλημέρα, επιθεωρητά.
κάνεις εδώ, Ρεξ? Κούκλε μου, έλα πάμε. Γύρνα στο δωμάτιό σου, προχώρα. Έλα. Γεια. Αυτό είναι το κρεβάτι. Θα δεις, είναι πολύ άνετο. Χρειάζεσαι κάτι άλλο? Όχι, όχι, είμαι εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει. Θα τα πούμε το πρωί, λοιπόν. Πρωί. Και ευχαριστώ. Τίποτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Πάρε, σου έφερα καφέ. Ευχαριστώ, είναι ό,τι πρέπει. Τεμπέλα. Καλημέρα. Σήκω, υπναρού. Λορέντζο, τι έγινε? Τίποτα, είναι έτοιμο το πρωινό. Σοβαρά? Ναι, άντε, περιμένω να σηκωθείς. Να μια φράση που κάθε γυναίκα θα ήθελε να ακούει μόλις ξυπνάει το πρωί. Μη σου γίνει συνήθιο. Εντάξει, έρχομαι. Για δες. Καλώς την. Καλημέρα. Χρησιμοποίησα ό,τι βρήκα στο σπίτι. Δεν υπήρχαν μπριός? Αυτά τα πήρα από το μπαρ. Χυμό? Ναι, ευχαριστώ. Έχουμε καλεσμένους για πρωινό? Από όσο ξέρω, μόνο εμείς είμαστε. Ευχαριστώ. Γιατρέ. Ναι. Όλα εντάξει? Ναι, όλα καλά. Μάλλον παρά είναι καλά, Συνέβη κάτι? Η αλήθεια είναι ότι απόψε έκανε νούμερα. Μια νοσοκόμα με ενημέρωσε ότι βγήκε από το θάλαμο και άρχισε να γαυγίζει χωρίς λόγο, ενώ αργότερα δεν ήθελε να ξαναμπεί. Κατάλαβα. Τα έχεις μαζί μου για αυτό που γίνει χθες βράδυ. Χθες βράδυ? Γιατί? Αφήστε το, είναι κάτι δικό μας. Ξέρετε, ζηλεύει. Ζηλεύει? Και πού πάει τώρα? Είναι μια καλή ερώτηση αυτή. Επιθεωρητά πάλι έφυγε. Ρεξ! Να, τον βλέπετε? Γιατρέ, τι έχει εδώ μέσα? Εδώ μέσα είναι το φαρμακείο μας. Μπορείτε να ανοίξετε? Φυσικά. Παρακαλώ. Περάστε. Από ό,τι μου είπαν από το φαρμακείο έλειπαν μόνο λίγα γραμμάρια μορφίνης. Πιστεύω ότι χθες βράδυ ο Ρεξ είδε τον κλέφτη. Δηλαδή αρκεί να γίνει μια συνάντηση του Ρεξ με τους υπαλλήλους του νοσοκομείου, έτσι? Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν. Λορέντζο, θα αστιεύεσαι. Περιμένεις ότι ο Ρεξ... Κάτια, μην υποτιμάς το φίλο μου το Ρεξ. Έλα εδώ. Γιατί αυτό? Πρέπει να υπάρχει λόγος. Έχω αργήσει, πρέπει να πάω στη δουλειά. Θα τα πούμε Φυσικά. μετά. Εδώ θα είμαι. Γεια! Έλατε από εδώ. Φαμπρί. Γκόρι. Λορέντζο. Έχουμε νέα από την Μπάρμπαρα? Τίποτα ακόμη. Λυπάμαι. Από τον Τζεντιλίνι? Ούτε. Αργά ή γρήγορα, όμως θα τον βρούμε. Όμως πρέπει να έχεις στο νου σου αυτές τις μέρες όσο είναι ελεύθερος ο Τζεντιλίνι. Ανησυχώ πολύ. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να σκαρώσει αυτό το κάθαρμα.
Πήγαινε με το σκύλο στο βουνό μέχρι να κλείσουμε αυτή την υπόθεση. Πρώτα θα πιάσω τον Τζεντιλίνι και μετά θα κάνω αυτό που μου λέτε. Εντάξει, δεν μπορώ να σε πιέσω. Μωρίνη, δένεσαι μου να πάρω ένα καφέ. Δεν έχω ψηλά μαζί μου. Ναι, πολύ ευχαρίστως, πάρτε. Ευχαριστώ. Χαρά μου. Όχι. Τώρα πάρε το δικό σου και πες του ότι τον περιμένεις εδώ. Πες του ότι το έχεις μια έκπληξη. Πάρ' τον. Και μην κάνεις κανένα αστείο γιατί την άναψα. Δεν μπορώ. Ο Λορέντζο δεν έχει πια κινητό. Σωστά. Πάρε το βοηθό του. Έχεις το τηλέφωνο του, έτσι. Πάρ' τον. Εμπρός. Μωρίνη, γεια σου, είμαι η Κάτια. Μου δίνεις το Λορέντζο, σε παρακαλώ. Ναι, Κάτια, αμέσως. Η Κάτια είναι. Ναι, Κάτια, πες μου. Γεια σου, Λορέντζο. Είμαι ακόμα στην κλινική, στο υπόγειο. Κάτω από το χειρουργείο. Γιατί είσαι εκεί? Αγάπη μου, δεν είναι κανένας εδώ κάτω. Γιατί δεν έρχεσαι να συνεχίσουμε αυτό που αφήσαμε στη μέση σήμερα το πρωί? Κάνε γρήγορα. Σε περιμένω. Ο Τζεντιλίνι είναι στο υπόγειο και κρατάει την Κάτια όμηρο. Καλέστε ενισχύσεις. Γρήγορα, Μωρίνη. Τρέξε, τρέξε, κάνε γρήγορα. Ναι, πάω. Πού πάει ο επιθεωρητής, Φάμπρη? Ρεξ, γύρω πίσω. Κάτια. Λορέντζο, με συγχωρείς. Μην ανησυχείς, το φαντάστηκα. Είσαι καλά? Ξαναβρισκόμαστε, επιθεωρητή. Πέτε κάτω το πιστόλι. Τώρα. Αλλιώς θα μαζέψεις τα μυαλά της γυναίκας σου από το πάτωμα. Έτσι, μπράβο. Κλώτσα το. Μακριά. Άστε να φύγει τώρα. Σίγουρα. Και να πάει να ειδοποιήσει τους μπάτσους σου. Ξέχνουν το επιθεωρητή. Ξέρουν ότι είσαι εδώ. Τότε θα πεθάνει όπως η Μπάρμπαρα. Ξέχνουν το κορίτσι σου. Θα μπορούσα να σκοτώσω μόνο αυτή. Τι λες, επιθεωρητή? Θα τη σκοτώσω όπως σκότωσες την Μπάρμπαρα. Όχι, μην το κάνεις. Θα ζεις με τύψεις που δεν την έσωσες. Μην το κάνεις, Ακύλε. Η Μπάρμπαρα είναι ακόμα ζωντανή. Ψέματα! Δεν λέω ψέματα. Η Μπάρμπαρα είναι ζωντανή. Έχεις δίκιο, εγώ την πυροβόλησα. Αλλά αυτή δεν έχει σχέση. Άφησέ την να φύγει. Καλά λες. Εσύ φταίς. Ακίνητος! Μην κουνηθείς! Μην κουνηθείς! Ευχαριστώ, Κάτια. Εδώ είστε. Μωρίνη, πού ήσουνα τόση ώρα? Το πιάσατε. Φυσικά και τον πιάσαμε. Θα μου πεις που ήσουνα. Τι να πω, χαθήκαμε στους διαδρόμους, τρέχαμε. Καλά, καλά, δεν χρειάζονται τόσες εξηγήσεις. Εσύ πώς είσαι? Καλά είμαι, ευχαριστώ.
Λοιπόν, Μωρίνη, αυτός είναι δικό σου. Σε ευχαριστώ. Φρόντισε να σου φανεί χρήσιμος. Σήκω πάνω, Αγγίλε. Τέρμα τα αστεία. Σήκω. Έλα, κουνήσου. Άντε. Άντε, σήκω. Προχώρα. Μα τι βαφή είναι αυτή που έχεις, Τζεντιλίνη. Μωρίνη, σου χρωστάω τα λεφτά για τον καφέ. Δεν τρέχει τίποτα, ξεχάστε τα. Όχι. Το χρέος είναι χρέος. Είναι χρέος. Καλώς, αφού το βλέπετε έτσι. Σε αυτό ναι, σε μένα όχι. Τι, δεν βρίσκεται ψηλά? Μα κάπου εδώ τα είχα. Επιθεωρητά, Μωρίνη. Με συγχωρείτε. Ναι. Είσαι καλύτερα? Ναι, μια χαρά. Τελικά ήμουν το κορίτσι σου μόνο για 5 λεπτά και πρέπει να πω πως δεν ήταν και τίποτα το σπουδαίο. Μόνο 5 λεπτά? Αυτό είναι ρεκόρ. Είναι κάτι που πρέπει να σκεφτώ. Ναι. Α, ξέχασε τα πράγματά σου στο σπίτι μου. Πρέπει να έρθεις να τα πάρεις. Ναι, βέβαια. Θα βάζω μέσα. Ρεξ. Τι κάνεις εδώ πέρα? Γιατί βγήκες από το θάλαμο? Δεν υπάρχει περίπτωση να επακούσει αυτό το σκυλί. Όχι. Από ό,τι φαίνεται όχι. Επιθεωρητά, νομίζω ότι είναι καλύτερα να τον πάρετε στο σπίτι τώρα. Ναι. Εκεί θα είναι πιο ήρεμος και θα ξεκουράζεται. Άκουσες, Ρεξ? Γυρνάμε σπίτι μας. Να τα πάλι. Ρεξ, είπα σπίτι. Με συγχωρείτε. Ρεξ. Ρεξ, τι έπαθες? Τι είναι? Έλα. Τι έχει αυτό το αμάξι? Λορέντζο, κοίτα. Ένα φακελάκι και μια σύριγγα. Κάτσε να κοιτάξω το πορτμπαγκάζ. Κάνε στην άκρη. Ο Φλάβ. Γιατρέ, μην αγγίξετε τίποτα. Θεέ μου. Ο Φλάβι, όχι. Μπράβο, τσάμπιον. Κύριε Λόρια. Επιθεωρητά. Έμαθα ότι η κόρη σας είναι ευτυχώς καλύτερα. Ναι. Χαίρομαι. Θα ζήσει. Αλλά χάρη σε εσάς θα περάσει τα επόμενα χρόνια της ζωής της στη φυλακή. Σταματήστε. Αν την είχατε σκοτώσει εκείνη τη μέρα στην παραλία, η κόρη μου τώρα θα ήταν ελεύθερη και δεν θα υπέφερε. Ένας φίλος μου πέθανε εξαιτίας της Μπάρμπαρα. Φυσικά και θα πληρώσει. Αλλά υπάρχει πάντα κάποιος που δεν πληρώνει. Και αυτός ο κάποιος είστε εσείς, κύριε Λόρια. Εσείς που αφήνετε την κόρη σας μόνη στον πόνο της και στην οργή της. Δεν μου κάνετε μαθήματα ηθικής, καταλάβατε? Λορέντζο, ηρέμησε, σε παρακαλώ. Τώρα η Μπάρμπαρα έχει ανάγκη έναν αληθινό πατέρα. Μην την απογοητεύσετε και πάλι, κύριε Λόρια. If I see problems, I look in your eyes. Relax and know that I'm on your side. Villains and thieves, they better beware. Into the plan's house, throw a big scare. My name is Rex. I am a spread to the people. Rex. I'm going out of this trouble. Give the command. I'm off to the chase. Running jump.